της ΕΦΕ από την Οδό Ακαδημίας προς την Πατησίων, στην είσοδο του Πολυτεχνείου, για να ξεκινήσει λοιπόν η πορεία που καταλήγει στην Αμερικανική Πρεσβεία. Πάμε στην Ελίνα Κολύβα και πάλι. Ελίνα. Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει από το σημείο που βρισκόμαστε. Κατεβαίνουμε σιγά σιγά προς το Πολυτεχνείο. Τη σημαία φυσικά δεν την έχουν ανοίξει ακόμα. Θα την ανοίξουμε στη γωνία λίγο πριν φτάσουμε στο Πολυτεχνείο. Θα το έχουμε σε λίγο στην εικόνα μας όταν θα φτάσουμε. Εκεί θα δει δημοτικά πλέον στην κεφαλή της πορείας μπροστά από όλα τα μπλόκα που έχουν συγκεντρωθεί στην Πατησίων για να ξεκινήσει και η πορεία προς την Αμερικανική Πρεσβεία. Οι δυνάμεις που μας συνοδεύουν δεξιά και αριστερά, δεν νομίζω να έχετε την εικόνα, είναι μεγάλη αστυνομική δυναμική. Και παρακαλώ, Ελίνα, θα σε παρακαλούσα λίγο να πάρουμε και τον ήχο από εκεί, να δούμε τα συνθήματα λοιπόν που ακούμε από τα παιδιά. Τα πολυτεχνία, οι εξεγέρσεις δεν μπαίνουν σαν μουσεία, εμπρός για τις γενιάς μας. Αυτό λοιπόν εδώ για τις γενιάς μας τα πολυτεχνία λένε, μεταφέροντας όπως είπαμε Ελίνα την σημαία της ΕΦΕΕ στο δρόμο προς την Πατησίων, προς την είσοδο του Πολυτεχνείου, όπου όλα τα μπλόκα θα ενωθούν για να ξεκινήσουν την πορεία προς την Αμερικανική Πρεσβεία. Λοιπόν, μια διαδήλωση με αρκετό όγκο όπως βλέπουμε τουλάχιστον εδώ στα πλάνα μας. Ελίνα Κολύβα, παρακολουθούμε συνεχώς την εξέλιξη της πορείας όπως μας μεταφέρεις και εσύ, αλλά και οι συνάδελφοι που βρίσκονται σε όλο αυτό το δρόμο που θα ακολουθήσουν εδώ οι παρατάξεις και τα μπλόκα. Είναι μεγάλη η αστυνομική δύναμη πλέον των 4.000 αστυνομικών. Έχουν εμπλοκή λοιπόν σε αυτή την ιστορία της πορείας, τη σημερινή λοιπόν πορεία. Είχαμε και το προηγούμενο διήμερο εδώ με την άφιξη Ομπάμα. Είναι πραγματικά μια πολύ ζωηρή, θα την έλεγα εγώ, εβδομάδα. Λοιπόν, αυτά με την πορεία.